βρισκόμαστε έξω από την Παλαιά Βουλή. Έχουμε κάνει επανειλημμένους διαμηνήσεις στους υπεύθυνους να βγάλουν τους ανάποδους σταυρούς από τους ιστούς της σημαίας. Μας κοροϊδεύουν, δεν ακούνε. Τους είπαμε ότι την επόμενη φορά θα ακούσουν κατάρρες και αναθέματα. Λοιπόν, έφτασε η ώρα. Η κοροϊδία τέλος. Θα πάρουν στο κεφάλι τους τώρα κατάρρες και αναθέματα. Οι αρμόδιες εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε έρθει επανειλημμένως και έχουμε πει για τους ανάποδους σταυρούς. Και είμαστε συνέχεια γραμμένοι και δεν έχει τίποτα. Είναι ένας ολόκληρος μήνας που δεν βγάζουν τους σταυρούς ανάποδους από πάνω. Στους υπεύθυνους αύριο. Στους υπεύθυνους θα πέσουν κατάρρες και αναθέματα. Θέλετε να φέρετε τον αγορό. Θα ακούσουμε κατάρρες και αναθέματα. Τις τράπεζες του Ρότσι κοροϊδεύετε τον αδαή, τον κόσμο, τον πλάκα, τον έχετε κάνει ηλίθιο, οι κυβερνήσεις όλες είναι δικές σας. Αλλά τους έχετε κάνει δειλούς όλους να μην μπορούν να μιλήσουν. Κατάλαβες τι έχει γίνει. Εδώ είναι Ελλάδα, εκεί είμαστε Έλληνες, χριστιανοί, Ορθόδοξοι, και άμα σας αρέσει. Άμα γουστάρετε. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Μας κοροϊδεύουν συνέχεια ότι θα κάνουν τους ανάποδους σταυρούς. Σήμερα είναι εδώ, αύριο δεν είναι εδώ. Οι υπεύθυνοι θα ακούσουν λοιπόν τα αναθέματα της κατάρρευσης. Γιατί για να βγάζουν ιερέα. Τους ανάποδους σταυρούς. Περάστε έξω. Να είναι καταραμένοι. Περάστε έξω τώρα. Εμείς δεν σας αγγίξαμε. Και του Αγίου Πνεύματος. Περάστε έξω, ναι, εντάξει. Εμείς δεν σας αγγίξαμε, κύριε. Περάστε έξω. Περάστε έξω από το μουσείο. Τον ιερέα θέλουμε. Για να δεν παίρνουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή. Όπως ο Κάι. Να σκιστεί η γη να τους καταπιεί. Όλοι αυτοί που είναι υπεύθυνοι και δεν βγάζουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή να έχουν τη μερίδα του προδότου Ιούδα. Άγγελος Κυρίου να καταδιέξει αυτούς με φλογέρα, με πύρινη φλόγα και κονιορτός να γίνουν τα έργα τους, να επέλθουν εις πάνω σε αυτούς όλες οι πληγές του Φαραώ, να έρθουν σκουλίκια να εξέρχονται από τα βρωμερά του στόματα. Εάν δεν σταματήσουν και δεν βγάλουν τους ανάποδους σταυρούς από την Παλαιά Βουλή, κατάρρες και αναθέματα να έχουν όλοι όσοι είναι υπεύθυνοι και κοροϊδεύουν και έχουν τους ανάποδους σταυρούς πάνω στους ιστούς της σημαίας της Παλαιάς Βουλής. Κατάρα και ανάθεμα. Ανάθεμα, ανάθεμα, ανάθεμα. Ανάθεμα. Μπράβο. Και να επέλθει ο γη του Θεού. Ανάθεμα. Μην χτυπάς την πόρτα, σε παρακαλώ. Μην χτυπάς την πόρτα. Μην χτυπάς την πόρτα, σε παρακαλώ. Γη του Θεού να έρθει. Ναι, θα την έχω εγώ την οργή του Θεού. Δεν παθαίνει τίποτα η πόρτα. Δεν τα ξέρετε καλά. Η ψυχή σας θα πάθει. Αυτό έρχεται να κάνει τον κόσμο έτσι βλάκα και περνάνε τα σχέδιά σας.